Φίλες, φίλοι, καλημέρα σας, χρόνια πολλά. Ονομάζομαι Άντης Χριστοφορίδης, είμαι ο πρόεδρος της Παγκύπριας Κίνησης Πολιτών. Το δημοψήφισμα της 24ης Απριλίου του 2004 υπήρξε το κορυφαίο πολιτικό γεγονός στην Κύπρο μετά από την ανακήρυξη της Κυπριακής Δημοκρατίας το 1960 και την καταστροφική εισβολή της Τουρκίας στην Κύπρο το 1974. Ως εκ τούτου, οι πράξεις και οι μέρες εκάστου εξημών τότε μετρούν. Και ιδιαιτέρως πρέπει να μετρούν στη σκέψη και στην συνείδηση των πολιτών αυτού του τόπου οι πράξεις και οι ημέρες των πολιτικών προσώπων της Κύπρου, τα οποία έκτοτε αποζητούν την ψήφο του λαού για να καταστούν είτε εκπρόσωποι του, είτε και πολύ περισσότερο ηγέτες του. Οι εκλογές του 2008 απέδειξαν χωρίς καμία αμφισβήτηση μέχρι που μπορεί να οδηγήσει μια λανθασμένη επιλογή ενός τέτοιου ηγέτη. Σήμερα, από αριστερά μέχρι δεξιά, κλαίμε επί των ερειπίων της κυπριακής οικονομίας, με εμφόμενοι τους πάντες πλην τους εαυτούς μας, για την κατάντια του κράτους μας. Πλην όμως το παράδοξο αλλά και το απογοητευτικό είναι ότι σήμερα μια σημαντική μερίδα αυτού του λαού ετοιμάζεται στις προσεχείς προεδρικές εκλογές να διαπράξει το δις εξαμαρτήν, ξεχνώντας ότι χωρίς πατρίδα δεν υπάρχει εθνική οικονομία, θέτοντας κατά μέρος την θύμηση και την συνείδηση, αφήνοντας ξανά τον κομματικό πατριωτισμό και το προσωπικό συμφέρον να υπερισχύσει έναντι αυτού που πρέπει να επιβάλλει η μακραίων ιστορία αυτού του τόπου. Όχι μόνο θειασότες αλλά και πρωτοστάτες στην επιβολή του σχεδίου Ανάν στον Κυπριακό Ελληνισμό το 2004 φιγουράρουν ως φαβορί για την ανάδειξή τους στο ύπατο αξίωμα του Κυπριακού κράτους. Υποστηριζόμενοι από ανεμόστροφες κομματικές ηγεσίες, οι οποίες εσχάτως μόνο τον γέλοτα και ακολούθως την οργή του ευσυνείδητου μέσου πολίτη μπορούν να προκαλέσουν με τις χαμεολοντικές μεταμορφώσεις τους, λες και απευθύνονται σε κοινωνία τυφλών και κοφών. Φίλες και φίλοι, με βάση τα όσα έχω προαναφέρει, η Παγκύπρια Κίνηση Πολιτών καλεί τον Κυπριακό Ελληνισμό να αρθεί στο ύψος που επιβάλλουν οι προσεχείς προεδρικές εκλογές, να θυμηθεί, να σκεφτεί και να αποφασίσει σε ποιον από τους τρεις κύριους υποψήφιους προέδρους μπορεί να εμπιστευτεί την τύχη της Κυπριακής Δημοκρατίας στα επόμενα 5 χρόνια. Η Παγκύπρια Κίνηση Πολιτών αποφάσισε ότι την εμπιστοσύνη της θα την δώσει στον Γιώργο Λιλίκα στην βάση των πεπραγμένων του και όχι των λόγων του. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θέλω να εκφράσω τις θερμές μου ευχαριστίες τόσο προς τον κύριο Χριστοφορίδη όσο και προς τα υπόλοιπα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου και μέλη της Παγκύπριας Κίνησης Πολιτών για την εμπιστοσύνη και τη στήριξη που εκφράζουν προς την υποψηφιότητά μας. Είναι γνωστή η μεγάλη συνεισφορά της Παγκύπριας Κίνησης Πολιτών το 2004 στις πιο κρίσιμες στιγμές της κυπριακής ιστορίας στον αγώνα για την απόρριψη του καταστροφικού σχεδίου Ανάν. Η δική τους σημερινή στήριξη σε αυτές τις πολύ κρίσιμες προεδρικές εκλογές με φορτώνει με επιπλέον ευθύνες και δεσμεύομαι ότι θα φανώ αντάξιος αυτής της εμπιστοσύνης των πολιτών οι οποίοι αγωνίστηκαν και συνεχίζουν να αγωνίζονται για μια λύση που θα μας οδηγήσει σε μια ελεύθερη πατρίδα, σε μια πατρίδα όπου όλοι οι πολίτες θα έχουν και θα απολαμβάνουν στην πράξη όλα τα ανθρώπινα δικαιώματα αλλά και όλες τις δημοκρατικές ελευθερίες. Στη δική μας λύση δεν υπάρχει περιθώριο για εκτόσεις ούτε στα ανθρώπινα δικαιώματα και πολύ περισσότερο στις δημοκρατικές ελευθερίες. Το δικό μας το όραμα συμπίπτει απόλυτα με το όραμα της Παγκύπριας Κίνησης Πολιτών και για ακόμα μια φορά εκφράζω τις θερμές μου ευχαριστίες για τη στήριξή τους.